Μπρούστερ με τη γνωστή μαχητικότητά του στρώνει και το γκολ. Το γκολ από το Φρούσο. Σας λέγαμε από την αρχή ότι ο Φρούσος τον τελευταίο καιρό σκοράρει διαρκώς. Τον βλέπετε εδώ να πανηγυρίσει με τον Ταρακλίτσα. Είναι αυτός που ανοίγει το σκορ λοιπόν στο 12ο λεπτό της συνάντησης. Ο Νίκος ο Φρούσος που σκοράρει για πέμπτη φορά στα τελευταία 4 παιχνίδια. Κοιτάξτε εδώ. Έχει πάρει τη μάχη από το Μάντζιο, η προβολή με το δεξί από το Φρούσο, το γκολ. Ο Αντριόλη διάλεξε το δικό του δρόμο, ο ποδοσφαιριστής έτσι είναι. Όπου βρει καλύτερο συμβόλαιο, νομίζω δεν υπάρχει κανένα κατηγορητήριο για τον Αντριόλη. Απλώς εμείς θέλαμε να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι και το καταφέραμε. Αυτό δεν συμβαίνει τίποτα άλλο. Εμείς τώρα από εδώ και πέρα κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι στην Καβάλα. Που για μας και αυτό το παιχνίδι για μας είναι ένας τελικός. Η πρώτη ευκαιρία θα βάλει 2 παίκτες ο Άρης στο γήπεδο. Ο Λιολίδης αν ο δεύτερος που θα βγει από το γήπεδο, από ό,τι μου λέει ο Θόδωρος Ακάλεσος. Αλλάζει λοιπόν και σεντερφόρ ο Παράσχος με τον Μάριο Αγαθοκλέους που ακόμη δεν έχει χρησιμοποιηθεί στην 11η του Άρη λόγω και του τραυματισμού του βέβαια. Για να δούμε τον Αφάς. Κατά μέτωπο επίθεση γκολ. Καταπληκτικό γκολ από τον Σύριο. Καταπληκτικό γκολ από τον Μοχάμεντ Αφάς που παγώνει τους πάντες στο στρατόπεδο των φιλοξενουμένων. Έχουν μείνει αποσβολωμένοι να παρακολουθούν ο Παράσχος και οι 2 παίκτες που ετοιμάζονται να μπουν. 2-0 με αυτή την επινόηση του Αφάς να μπει κατά μέτωπο. Δαλκίδης δεν μπορεί να το σταματήσουν. Νικάει και το Βέλιο, ολοκληρώνει με τον καλύτερο τρόπο αυτή την υπέροχη ατομική ενέργεια. Εγώ κρατάω του μπάλα και θέλω να παίξω 1-2 γιατί και μετά βλέπω όλη η ομάδα του Άρης βγαίνει offside. Και όταν βγαίνει offside, αν θα παίξω πάσα σίγουρα είναι offside. Αν δεν είναι πίσω του άμυνα, σίγουρα σου ένα το γραμμή. Γι' αυτό κάνει προσπάθεια να περνάω εγώ μόνος μου. Γιατί αν περνάω από αυτό που είναι μπροστά μου, θα είναι μόνος μου στο τέρμα και αυτό κάνω. Φρούσος που καλύπτεται. Η σέντρα σταμάτησε χωρίς να βλέπει ο Γεωργιάδης. 3-0 από τον Μουτσοντρίγκο. Γυμνή τελείωσε η άμυνα του Άρη και σε αυτή τη φάση. Θα δούμε βέβαια στην αρχική μεταβίβαση αν όντως καλύπτεται ο Φρούσος. Ναι, καλύπτεται ο Φρούσος. Εδώ αυτός που δεν καλύπτεται είναι ο παίκτης που κράταγε το κεφάλι του, ο Μπρούστερ. Καμία συμμετοχή στη φάση. Ο Μουτσοντρίγκο εκτελεί. Αν δούμε τη γενική εξέλιξη που έχει το παιχνίδι, ήταν πολύ εύκολη η νίκη και θα μπορώ να πω ότι μας αδικεί κιόλας. Χάσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο και στο τέλος του δεύτερου ημίχρονου από ένα λάθος. Μπορώ να πω, φάγαμε την κόκκινη κάρτα και κάπου εκεί ισορρόπησε και ο Άρης το παιχνίδι. Ήμασταν σαφώς ανώτεροι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ήρθε ένα γκολ, τώρα δεν θέλω να σχολιάσω γιατί λένε για άδικη κόκκινη κτλ. Για τον Άρη. Αυτό είναι πρόβλημα δικό τους. Ήμασταν καλοί, αξίζαμε την νίκη και την πήραμε. Πάντα Μπρούστερ που βγάζει και ο Μπρούστερ. Με τον Μουτσοντρίγκο πολύ κοντά και είναι γκολ. Είναι το 1-0 από τον Ντάριο Μουτσοντρίγκο. Από την πολύ ωραία αυτή σέντρα του Μπρούστερ ο Μουτσοντρίγκο κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Λογαρά κάνοντας το Καβάλα Ιωνικός. 0-1 στο 7ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Φρυδόπουλος για τον Παχατουρίδη. Παχατουρίδης βγαίνει και η σέντρα, η κεφαλιά και το γκολ. Από τον Ξανθόπουλο είναι το 0-2. Ένα ξέσπασμα από τον Ιωνικό ξαφνικό και να το 0-2. Μες στην Καβάλα, Ροντρίγκες. Σταμπουλής. Πανασταμπουλής βγάζει πολύ ωραία και το γκολ. Το 0-3 για την ομάδα του Ιωνικού από τον Κομπαγιάση. Οι 2 παίκτες που πήγαν αλλαγή, ο Σταμπουλής και ο Κομπαγιάση, ήταν και οι παίκτες που έκαναν όλη την ενέργεια για το 0-3 για τον Ιωνικό. Εκτελεί ο Πις. Δεν μπορεί ο Καραϊσαρίδης, Νασιόπουλος στο σουτ και το γκολ. Είναι το 1-3 από τον Νασιόπουλο στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων, το γκολ της τιμής για την Καβάλα. El partido creo que fue bastante duro, pero el equipo supo tener orden y lo importante es sacar los 3 puntos, ¿no? Το πιο σημαντικό είναι που πήραμε τις 3 βαθμούς, αλλά και το γκολ ήταν ωραίο που έβαλα και ήταν πολύ δύσκολο αγώνα. Πάρα πολύ σκληρό. Από το Δημήτρη Δελιγιάννη η σέντρα Γκούμας που κλήθηκε στην Εθνική Ανδρών μαζί με τους Λιμπερόπουλο Καραγκούνη. Για να δούμε την ευκαιρία με τον Φρούσο, τον γκολ. 1-0 στο 4ο λεπτό για τον Ιωνικό με τον Νίκο Φρούσο. Είναι το λάθος στην άμυνα των φιλοξενούμενων, εκεί όπου ο Φρούσος κατάφερε να πάρει τη διεκδίκηση από τον Γκούμα και να πλασάρει
τον Νικοπολίδη, κάνοντας το 1-0 στη Νεάπολη. Δελιγιάννης, Γιάννης πολλά χιλιόμετρα, βγάζει τη σέντρα για το Φρούσο, καταπληκτικό γκολ του Φρούσου και το 2-3 στο 50 λεπτό. Το δεύτερο γκολ του Φρούσου στην έναρξη δεύτερου ημιχρόνου βάζει τον Ιωνικό και πάλι στο παιχνίδι μετά τη σέντρα του Δελιγιάννη, το βολέ απευθείας από τον Φρούσο στα δίχτυα του Βάντσικ. Στο πρώτο δοκάρι η μπάλα περνάει προς τα πίσω και τον γκολ από τον Κορνέλιους. Να η ισοφάριση, το 3-3 στο 71ο λεπτό με τον Κορνίλιους που είχε μπει αλλαγή στο παιχνίδι 3 λεπτά νωρίτερα. Μπασινάς, λάθος. Ένα λάθος του Μπασινά δίνει ευκαιρία στον Μπρούστερ και τώρα στον Κορνίλιους να βρεθούν απέναντι από τον Βάντσικ και το 4-3 με το δεύτερο γκολ του Κορνίλιους από αυτό το τραγικό λάθος στην άμυνα του Παναθηναϊκού στο 82. Αυτό είναι που πιστεύεις θα θυμάται ο κόσμος ή κάποια άλλα στοιχεία επιμέρους που εσείς λέτε? Σίγουρα αυτό θα είναι, γιατί όταν χάνεις 1-0 γίνεται 3-1, μετά το κάνεις 4-3 και στο τέλος ισοφαρίζεσαι, εντάξει, νομίζω είναι πολύ καλό για το ποδόσφαιρο. Πιστεύεις ότι οι παίκτες του Παναθηναϊκού είναι εκείνοι που φέρνουν δυσαρεστημένοι σήμερα ή εσείς στο τέλος έτσι όπως έχετε το παιχνίδι? Εντάξει, νομίζω ότι εμείς, νομίζω οι παίκτες του Ελληνικού, γιατί κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια. Το να ανατρέψει ένα σκορ από 3-1 σε 4-3 και με τον Παναθηναϊκό δεν νομίζω ότι γίνεται συνέχεια. Το πιστεύαμε ότι μπορούσαμε να το γυρίσουμε το παιχνίδι. Εντάξει, εκεί που μπορούσαμε να το είχαμε κερδίσει, έληξε χ, καταφέραμε, το γυρίσαμε. Ο Παναθηναϊκός είναι μεγάλη ομάδα, το γυρίσαμε το μάτς. Πιστεύω και με το χ είμαστε ευχαριστημένοι. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που καταφέραμε και γυρίσαμε ένα παιχνίδι που φαίνονταν χαμένο. 30 λεπτά αγώνα. Ο Αφάς το εκτέλεσε, η μπάλα στα δίχτυα, 1-0 από τον Σοκράτη Οφριδόπουλο. Ο Ιωνικός ανοίγει το σκορ από μια στημένη φάση στο 30 με τον Οφριδόπουλο να πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Ο Παχαντουρίδης για τον Κορνέλιους. Περνάει αυτός μέσα στην περιοχή θαυμάσια. Κορνέλιους το γύρισμα. Δεν μπορεί ο Χιώτης, έρχεται ο Φρούσος 2-0. Ο Ιωνικός με τον γκολ αυτό του Φρούσου στο 71, το ένατο γκολ του Νίκου Φρούσου στο πρωτάθλημα ύστερα από την εξαιρετική προσπάθεια του Κορνέλιους. Νομίζω ότι και η περσινή καλή χρονιά μας βοηθάει σε κάποιο ποσοστό, αλλά θα πρέπει, μείναν 11 παιχνίδια, θα πρέπει να κοιτάμε σίγουρα το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, να μην κοιτάμε τι κάνουν οι άλλες ομάδες, μόνο τη δικιά μας την ομάδα και θα πρέπει να τα δούμε αυτά τα 11 παιχνίδια σαν κάτι μικρούς τελικούς. Χάγκαν, περνά για τον Τζορτζόπουλο που προωθείται. Κρατά ο Τζορτζόπουλος, ανοίγει για τον Χάγκαν, προσποίηση του Χάγκαν. Άνοιγμα για τον Κωνσταντίνου, το κοντρόλ από τον Κωνσταντίνου σε καλή θέση, το σουτ 0-1. Ανοίγει το σκόρ ο Ηρακλής με τον Κωνσταντίνου στο 67ο λεπτό του αγώνα. Όταν ο Χάγκαν συνεργάστηκε με τον Τζορτζόπουλο, ο Χάγκαν έκανε τη σέντρα, ο Κωνσταντίνου τελικός αποδέχτης, ψύχρεμο πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα της εστίας του Πουρλιωτόπουλου, Ιωνικός Ηρακλής 0-1. Κερδίζει ο Χάγκαν, Χριστοδούλου, άνοιγμα για τον Κωνσταντίνου που έχει χώρο. Τώρα τρέχει ο Κλάεβης να τον καλύψει, το σούτ από τον Κωνσταντίνου 0-2 στο 70ο λεπτό. Δεύτερο γκολ για τον Ηρακλή και πάλι από τον Μιχάλη Κωνσταντίνου στην αντεπίθεση του Ηρακλή. Δέχεται την μπάλα ο Κωνσταντίνου από τον Χριστοδούλου, κινήθηκε προς την εστία του Πουρλιωτόπουλου. Το σούτ από τον επιθετικό του Ηρακλή, το δεύτερο γκολ για τον Ηρακλή 0-2. Παρότι η καμπή του πρώτου γύρου επαναλαμβάνεται και στα μισά του δεύτερου γύρου, όταν ο Ιωνικός χάνει από Ολυμπιακό Ηρακλή και δεν παίρνει ένα δικό του παιχνίδι στην Ξάνθη, η ομάδα της Νεάπολης κάνει το μεγάλο ντεμαράζ. Από το παιχνίδι με την ΑΕΚ και μετά τελειώνει αίτητο στο πρωτάθλημα και παίρνει την 5η θέση. Συνολικά, ο Ιωνικός πέτυχε 6 νίκες και 2 ισοπαλίες στα τελευταία μάτς για να πανηγυρίσει στο παιχνίδι με την προοδευτική την έξοδο του στην Ευρώπη. Κεφαλιά από τον Αφάς. Ο Μουτσοτρίκο ανάμεσα σε 3. Δεν είχε στήριγμα, έχασε την μπάλα ο Μπρούστερ. Η παλιά για τον Φρούσο, ευκαιρία τον Ιωνικό 1-0 στο 30ο λεπτό με τον γκολ του Νίκου Φρούσου. Ο Φρούσος που πήρε την παλιά μετά την ενέργεια του Μουτσοτρίκο και το λάθος των παικτών της ΑΕΚ. Λίγο πριν συμπληρωθεί το ημίωρο. Μπορούμε να μιλήσουμε για 30 λεπτό πάντως. Ο Ιωνικός προηγείται 1-0. Γκρέταρσον. Η ΑΕΚ ξεδιπλώνεται, προσπαθεί να βρει
ανέτοιμο τον Ιωνικό στην αμυνά του. Η παλιά για τον Μπατίστα. Περνάει τελικά με την κόντρα. Το σούτ του Μπατίστα υποπίεση. Το γκολ από τον Ζουμπούλη. Το 1-1 για την ΑΕΚ. Στο 75 βλέπετε πως πανηγυρίζει ο Πάρης Ζουμπούλης. Οι άνθρωποι του Ιωνικού διαμαρτύρονται για offside στη φάση της κίνησης του Ζουμπούλη από το σούτ του Μπατίστα. Εκτραχύθηκαν κάποιοι παίκτες του Ιωνικού. Θα ξαναδούμε εδώ ακριβώς και ίσως καταλάβουμε τι έγινε. Ο Μπατίστα σουτάρει. Από τη γωνία που είμαστε δεν μπορούμε να είμαστε απολύτως σίγουροι για την θέση του Ζουμπούλη. Παχατουρίδης, Αφάς πιο πίσω και Μπρούστερ επίσης. Ο Σκοτσέζος παίρνει την πρωτοβουλία και το γκολ. 2-1 στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων με τον Γκρέγκ Μπρούστερ. Πήρε την πρωτοβουλία ο Σκοτσέζος και στέλνει την μπάλα στα αριστερή γωνία του Ατματζίδη. Πιθανότατα δίνοντας τους 3 βαθμούς της νίκης στον Ιωνικό. Έχω μια ευκαιρία λίγο πριν με κεφάλι και εγώ πιστεύω keep going και πιστεύω θα βγάλω ένα γκολ. Πού το αφιερώνεις αυτό το γκολ? Τι? Πού το αφιερώνεις αυτό το γκολ? Πού το χαρίζεις? Στον κόσμο? Όχι, ναι, όλες και εμένα. Χάσαμε πολλή ευκαιρία πρώτο μήχρονο και δόξα τω Θεώς βάλαμε το τελευταία λεπτά του γκολ. Εντάξει, και χάσαμε πολύ παιχνίδι τελευταία λεπτά. Σταθήκαμε πιο ικανοί, μπορώ να πω, γιατί θέλει και ικανότητα για να βάλεις ένα τέτοιο γκολ φάουλ στα τελευταία λεπτά. Τι ήταν αυτό που έδωσε την νίκη, πιστεύεις? Σίγουρα η δύναμη και η αποφασιστικότητα που είχαμε. Νίκο, βλέπουμε τη δουλειά τώρα. Μια μεγάλη νίκη κοντά στην ΑΕΚ. Σίγουρα μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη. Τώρα κοιτάζουμε μπροστά τα επόμενα παιχνίδια να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Τα παπούτσια αυτά ήταν που βοήθησαν στο πρώτο. Όχι, δεν έχει σημασία. Απλά έγινε μια φάση, την εκμεταλλεύτηκα και πέτυχα τον γκολ. Από εκεί και ύστερα τώρα η Ευρώπη, ο δρόμος της Ευρώπης νομίζω είναι ορθάνυχτος για τον ελληνικό, έτσι. Σίγουρα μετά από αυτή τη μεγάλη νίκη πιστεύω αν παλέψουμε τον ίδιο ρυθμό τότε μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και αυτός με στόχο τον Αφάς. Η μπάλα περνά και ο Μπέγκος σφυρίζει. Έπεσε ο Αφάς στη σύγκρουσή του με τον Αλέξη. Ο Μπέγκος σφύριξε πέναλτι. Κίτρινη κάρτα στον Θοδωρή Αλέξη στο 20ο λεπτό του αγώνα. Και πέναλτι για τον Ιωνικό. Ο Μπρούστερ απέναντι από τον Χαλκιά. 1-0 προηγείται ο Ιωνικός με το πέναλτι του Σκοτσέζου, του Γκρέγκ Μπρούστερ. Έπεσε ο Χαλκιάς αλλά δεν μπόρεσε να αποσοβήσει το τέρμα. Στο 22ο λεπτό προηγείται ο Ιωνικός. Τελευταίες στιγμές του αγώνα έκοψε ο Ξανθόπουλος. Νταλίπη για τον Απόλλωνα, περνά για τον Λαμπριάκο. Αυτός αμέσως για τον Μπέρκτολτ, ευκαιρία για τον Απόλλωνα 1-1 στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Μπέρκτολτ ισοφαρίζει για τον Απόλλωνα. Βρέθηκε μόνος μετά την πάσα του Λαμπριάκου απέναντι από τον Πουλιοτόπουλο. Ισοφάρισε ο Απόλλων στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Εδώ είναι κεφαλιά και γκολ. 1-0 από την ψιλοκρεμαστή σέντρα, η άστοχη έξοδος από τον Ράντο. Δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα. Ο Φρούσος πήδηξε πιο ψηλά από τον τερματοφύλακα του Πανεπιστημιακού. Βρήκε την μπάλα και την έστειλε στα δίχτυα με διπλή προσπάθεια, όπως είδατε, κάνοντας έτσι το 1-0. Φρούσος. Σταμπουλής. Ωραία κρυφή πάσα για τον Μουτσοτρίγκο. 2-0. Ντάριο Μουτσοτρίγκο και Ιωνικός Ελευσίνα 2-0. Στο 62. Σταμπουλής έχει χώρο. Ανοίγει για τον Φρούσο. Ευκαιρία για τον Ιωνικό για τον τρίτο γκολ. Και το πραγματοποιεί ο Φρούσος. Ιωνικός Πανεπιστημιακός 3-0 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Το 13ο γκολ του Φρούσου στο φετινό πρωτάθλημα.